Στην Αμφίπολη θα πάμε τώρα, όπου ένα νέο έβριμα περιπλέκει ακόμα περισσότερο το μυστήριο του αρχαίου τάφου. Είναι ένας τεράστιος χώρος, καμένος, ο οποίος βρίσκεται κάτω από το δάπεδο του τρίτου ταφικού θαλάμου και κανείς δεν γνωρίζει ακόμα αν πρόκειται για την κρύπτη στην οποία είχε τοποθετηθεί η λάρνακα του νεκρού. Αυτό είναι το τεράστιο όριγμα, ένας καμένος χώρος δηλαδή, που βρέθηκε μέσα στον τρίτο θάλαμο κάτω από το δάπεδο σφράγισης και περιπλέκει το μυστήριο στον αρχαίο τάφο της Αμφίπολης. Έχει μήκος 4 μέτρα και πλάτος 2 μέτρα και είναι γεμάτο με την ίδια άμμο που υπήρχε και μέσα στους θαλάμους του τάφου. Οι αρχαιολόγοι έχουν ήδη σκάψει σε βάθος 1,5 μέτρου και κανείς δεν μπορεί να πει πού θα φτάσουν. Αυτή η απόσταση πρέπει να ελεγχθεί. Καταρχήν με μια γεωλογική τομή, να δούμε αν υπάρχει κάτι στέρεο δηλαδή σε μεγαλύτερο βάθος. Το πιθανότερο είναι να υπάρχει κάτι στέρεο σε μεγαλύτερο βάθος. Το κρίσιμο ερώτημα τώρα είναι αν αυτός ο σκαμμένος χώρος οδηγεί σε κάποιο άλλο θάλαμο σε χαμηλότερο επίπεδο ή αν πρόκειται για κρύπτη στην οποία είχαν βάλει τη λάρνακα του νεκρού. Θα μπορούσε να είναι κάτι ή κάποια λάρνακα ή κάποια υπολείμματα που μπορεί να τα είχαν βάλει, αλλά αν τα έχουν αρπάξει, μένει να δούμε τι είναι αυτό από αυτά που απέμειναν, αν βγαίνει κάποιο συμπέρασμα. Η ύπαρξη και άλλων μακεδονικών τάφων που έχουν κρύπτες σε χαμηλότερο επίπεδο κάνει τους αρχαιολόγους να ελπίζουν. Είναι ένα σφράγισμα ομολογουμένως. Μέχρι πού φτάνει αυτή η επίχωση και τι υπάρχει κάτω από αυτή την επίχωση. Υπάρχει ένας τάφος στην Άνω Καλίνδια, κοντά στο Λαγκαδά, με κτιστή όμως κρύπτη σε χαμηλότερη στάθμη από το επίπεδο του θαλάμου. Εκτός από τον τεράστιο σκαμμένο χώρο, εντοπίστηκε σε καλή κατάσταση και το δεύτερο θυρόφυλλο της μαρμάρινης πόρτας που σφράγιζε τον τρίτο θάλαμο. Έχει ύψος 2 μέτρα και ζυγίζει περίπου 1,5 τόνο. Δεν αποκλείεται τίποτε. Δεν αποκλείεται. Βλέπετε ότι η ανασκαφή πολλές φορές μας φέρνει δεδομένα που δεν τα περιμέναμε. Πόσα δεν περιμέναμε από όλα αυτά που βρέθηκαν μέσα από την πρώτη ημέρα. Κάθε μέρα βγαίνει και κάτι που δεν το περιμέναμε. Διαπιστώθηκε η ύπαρξη δαπέδου σφράγισης από πόρινους λίθους. Σώζονται τα τμήματα του δαπέδου, τα οποία βρίσκονται σε επαφή με τους πλαϊνούς τοίχους. Στο δυτικό τμήμα του δαπέδου, οι λίθοι παρουσιάζουν υποχώρηση και σημαντική στροφή προς το εσωτερικό του χώρου, ως αποτέλεσμα καθίζησης ολίσθησης της υποκείμενης επίχωσης. Ακόμη και υπόγειες στοές είναι πιθανό να βρεθούν αν πρόκειται για ταφικό μνημείο, εκτιμά ο καθηγητής αρχαιολογίας Στέφανος Μίλερ. Η εκτίμησή του αυτή βασίζεται στις ομοιότητες που υπάρχουν με τον τάφο του αυτοκράτορα Αύγουστου, ο οποίος, αφού επισκέφθηκε τον τάφο του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην Αλεξάνδρεια και στον οποίο θαύτηκαν στη συνέχεια πολλές γενιές Πτολεμαίων επί 300 χρόνια, αμέσως μετά διέταξε την κατασκευή του δικού του κυκλικού μαυσολείου. Ο Αύγουστος πήγε στην Αλεξάνδρεια να δει το τόμα του Αλέξανδρου και μετά από 2 χρόνια στην Ρώμη άρχισε να φτιάξει το μοζολείο του. Αυτό το μοζολείο είναι στρογγυλό, είναι μόνο βέβαια διάμετρο 90 μέτρα, όχι 160, αλλά έχει μάρμαρα απ' έξω και ήταν γεμάτο με στοές, θάλαμους κλπ. Και επί 100 χρόνια θάψανε τους αυτοκράτορες και τις οικογένειάς τους. Ο αρχαιολόγος Πέτρος Θέμελης εκτιμά ότι το όριγμα δημιουργήθηκε από τη βιαιότητα των τυμβορύχων που έψαχναν ακόμη και κάτω από τα δάπεδα των τάφων. Δεν πρόκειται για κρύπτη όπου θα μπορούσαν να έχουν αποκρύψει ευρήματα πολύτιμα για να αποφύγουν τους τυμβορύχους. Νομίζω ότι είναι μια παραβίαση, βάρβαρη βάναυση από τυμβορύχους της αρχαιότητας, οι οποίοι αναζητούσαν θησαυρούς και κάτω από τα δάπεδα ακόμα των θαλάμων, όπως έγινε και με την οποία που ανοίχθηκε εκεί στο μέσο του μοσαϊκού του ψηφιωτού δαπέδου με την αρπαγή της Περσεφόνης στο προηγούμενο θάλαμο. Όμως οι αρχαιολόγοι δεν αποκλείουν μέσα στο λόφο Καστά να υπάρχουν και άλλοι καμαροσκέπαστοι τάφοι. Η μεγάλη τούμπα της Βεργίνας έχει 3 καμαροσκέπαστους τάφους και 1 ακόμα ταφή και είναι περίπου η μισή από αυτόν τον τύμβο. Και η τούμπα Μπέλα πάλι στη Βεργίνα, ακόμα μικρότερη, έχει και αυτή 3 καμαροσκέπαστους τάφους. Είναι εξαιρετικά μεγάλος ο τύμβος για τις διαστάσεις του συγκεκριμένου μνημείου. Οι αρχαιολόγοι επισημαίνουν ότι δεν υπάρχει το προηγούμενο καμαροσκέπαστος μακεδονικός τάφος να έχει στοές και θεωρούν απίθανο το ενδεχόμενο ο συγκεκριμένος τάφος να αποτελεί την εξαίρεση. Καλωσορίζω τώρα στο δελτίο μας την καθηγήτρια κλασικής αρχαιολογίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, την κυρία Χρυσούλα Παλιαδέλη. Κυρία Παλιαδέλη, τι σημαίνει τώρα ο εντοπισμός αυτής της τάφρου? Έτσι, μιλάμε για μια τρύπα στην ουσία, η οποία εκτιμάται τώρα ότι οδηγεί σε έναν υπόγειο χώρο. Για την ύπαρξη αυτού του λάκου είχα υποθέσει ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως χώρος εναπόθεσης των κατεστραμμένων μαρμάρινων γλυπτών και κομματιού από το ψηφιδωτό.
Αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε αν έχει ολοκληρωθεί η ανασκαφή σε βάθος και αν έχει βρεθεί φυσικό χώμα στον πυθμένα αυτού του λάκκου, ο οποίος δεν ξέρω αν έχει πλήρη κανονικότητα στα όρια του. Επομένως, δεν ξέρω αν είναι αποτέλεσμα της τυμβορυχίας, που σημαίνει και την καταστροφή του δαπέδου, ή αν πρόκειται για μια κατασκευή που έκαναν αυτοί που επανήλθαν στον τάφο μετά την καταστροφή του για να θάψουν τα ευρήματα, οπότε το δάπεδο είναι δάπεδος σφράγισης. Δηλαδή το ζήτημα αυτή τη στιγμή δεν έχει απαντηθεί αν πρόκειται για ένα δάπεδο που κάλυψε τα ευρήματα που θαύτηκαν εκεί ή για ένα δάπεδο του αρχικού μνημείου που καταστράφηκε από τους τυμβορύχους. Αυτό θα φανεί με την πορεία της ανασκαφής και βεβαίως με τις παρατηρήσεις που θα κάνουν οι αρχαιολόγοι. Πόσο πιθανόν είναι να υπάρχει ένας υπόγειος χώρος, ο οποίος και να δώσει μια νέα διάσταση σε αυτό το μνημείο, κυρία Παλιαδέλη? Το ρωτώ αυτό και επειδή την προηγούμενη εβδομάδα με τα νέα που είχαμε από την ανασκαφή επικράτησε μια απεσιοδοξία. Πολλοί είπαν δηλαδή ότι αυτό το ταξίδι τελειώνει. Μετά τα σημερινά ευρήματα έχει αναπτερωθεί το ηθικό και των αρχαιολόγων, από ό,τι καταλαβαίνω, και του κόσμου που παρακολουθεί την εξέλιξη των ανασκαφών. Δεν θέλω να μοιραστώ την αισιοδοξία, χωρίς να μπορώ να είμαι σίγουρη βεβαίως, γιατί δεν έχω πλήρη στοιχεία. Αλλά αυτός ο λάκκος δεν είναι απολύτως κανονικός. Θα περίμενα, αν είχαμε μια κρύπτη, να έχει μια κανονικότητα ανάλογη τουλάχιστον με την ποιότητα της κατασκευής των προηγούμενων χώρων. Δεν μπορώ να καταλάβω έναν λάκκο ο οποίος βρίσκεται κάτω από ένα δάπεδο που θα χρησιμοποιούνταν ως κρύπτη. Άλλωστε είναι γεμάτος με την ίδια επίχωση, με αυτό το αμμουδερό χώμα που βρέθηκε να καλύπτει το μεγαλύτερο μέρος του χώρου αυτού και των άλλων χώρων. Άρα δεν συμφωνείτε με αυτούς που εικάζουν ότι αυτό το μνημείο τελικά μπορεί να αναπτύσσεται προς τα κάτω? Δεν είναι κάτι που μπορώ να το προβλέψω, αλλά γιατί δεν έχω τίποτε ανάλογο. Ναι. Με τη λογική αυτή τη στιγμή και με την εικόνα που έχω από παρόμοια μνημεία, πιο πολύ μου μοιάζει για παρέμβαση των τυμβορύχων παρά για μια συστηματική κατασκευή των κατασκευαστών του τάφου. Δηλαδή, κυρία Παλιαδέλη, εκτιμάτε ότι κάπου εδώ το όνειρο τελειώνει? Το όνειρο είναι το ίδιο το μνημείο, κύριε Κοσιόνη. Ειλικρινά, αυτή η ανασκαφή μας έχει προσφέρει ένα εντυπωσιακό, ίσως το πιο εντυπωσιακό υπόγειο οικοδόμημα της ελληνικής αρχαιότητας, και αυτό είναι ένα τεράστιο κέρδος, ανεξάρτητα από το αν καταφέρουμε στο τέλος, καταφέρουν οι ανασκαφείς να προτείνουν μια ταύτιση, μια χρονολόγηση ακριβή που να επιτρέπει την ταύτιση, αν μπορεί να συνδεθεί με κάποιο ιστορικό πρόσωπο. Αυτό το τελευταίο το βρίσκω μάλλον δύσκολο. Θα έχουμε πολλές υποθέσεις, πολλές ερμηνείες, αλλά αυτό που μετράει είναι πρώτον να δοθούν στη δημοσιότητα, στην επιστημονική κοινότητα, τα δεδομένα, τα ανασκαφικά, τα συμπεράσματα της ανασκαφέως, της κυρίας Περιστέρη και της ομάδας της, και από εκεί πέρα δικαιούμαστε να λέμε ο καθένας την άποψή του, με ή χωρίς επιχειρήματα. Για να δούμε λοιπόν. Σας ευχαριστώ θερμά, κυρία Παλιαδέλη, για την παρουσία σας στο δελτίο μας.